Γεια σας κορίτσια και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το σημερινό βιντεάκι είναι ένα βίντεο tag το οποίο δημιούργησε η Έλλη Ελίζα-Έλλη, μια πολύ αγαπημένη Ελληνίδα YouTuber. Το είδα πρόσφατα από την Peppy Mary 80, το θυμήθηκα και μου άρεσε πολύ και σκέφτηκα να το κάνω κι εγώ. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Είναι 9 οι ερωτήσεις και ξεκινάμε από την αρχή. Πρώτη ερώτηση. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μέρος στην Ελλάδα? Είναι πολλά τα αγαπημένα μου μέρη στην Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα είναι μια πανέμορφη χώρα, αλλά αν έπρεπε να πω το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό, θα έλεγα πως είναι το Πήλιο. Μου αρέσει το Πήλιο πολύ, λατρεύω τη Μακρινίτσα, λατρεύω όλο το Πήλιο γιατί συνδυάζει βουνό και θάλασσα, και από ορεινό χωριδάκι θα πω τη Μακρινίτσα, ενώ από κοντά στη θάλασσα θα πω ένα εκπληκτικό μέρος, την Ταμούχαρη, που είναι σαν να είναι σκηνικό από ταινία, δεν πιστεύεις την ομορφιά που βλέπεις γύρω σου και είναι από τα ωραιότερα μέρη που έχω πάει ποτέ στη ζωή μου. Πήλιο λοιπόν, το αγαπώ, το λατρεύω. Σπούδασα και στο Βόλο και έχω πολλές αναμνήσεις από το Πήλιο. Δεύτερη ερώτηση. Πες μας μία λέξη η οποία προέρχεται στα σίγουρα από μία ελληνική. Εδώ θα πω τέλεφον, φιλόσοφοι και πάρα πολλές άλλες λέξεις που προέρχονται από ελληνικές, υπάρχουν. Ποια είναι η αγαπημένη σου ελληνική εταιρεία καλλιτικών ή προϊόντων περιποίησης? Εδώ, χωρίς δεύτερη σκέψη, θα απαντήσω απειβήτα. Τέταρτη ερώτηση. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου Έλληνας καλλιτέχνης ή ηθοποιός? Θα πω ότι θα αναφερθώ σε έναν ηθοποιό της νεότερης γενιάς, που θεωρώ ότι έχει πολύ χιούμορ και πολύ ταλέντο και μου αρέσει πολύ, και είναι ο Βασίλης Χαραλαμπόπουλος. Πες μας ένα τοπικό έθιμο ή έδεσμα της περιοχής σου. Εγώ είμαι Θεσσαλονίκη και ένα τοπικό έδεσμα είναι και πολύ γνωστό και διάσημο, είναι τα τσουρέκια του Τερκενλή και τα τρίγωνα του Πανοράματος. Γλυκά και τα δύο. Τραγούδισε το ρεφρέν από το πρώτο ελληνικό τραγούδι που σου έρχεται στο μυαλό. Θα πω το «Έχω περάσει και χειρότερα» του Μαζονάκη. Αυτό μου έρχεται στο μυαλό τις τελευταίες μέρες. Ορεινά χορηγιδάκια ή ηλιόλουσες παραλίες? Επειδή είμαι ένας άνθρωπος που δεν αγαπάει πολύ το καλοκαίρι, όσο περίεργο και να ακούγεται, είμαι πιο πολύ του φθινοπόρου, του χειμώνα, της χουχουλιάρικης διάθεσης, θα πω ορεινά χορηγιδάκια. Έτσι φέρνω στο μυαλό μου εικόνες με τζάκι αναμένο, με καλή παρεούλα, με επιτραπέζια, με ζεστούλα, με φλοκάτες, έτσι κάτι πολύ ρομαντικό και ορεινό θα προτιμούσα. 8η ερώτηση. Τι σου αρέσει και τι σε ενοχλεί στην οτροπία των Ελλήνων? Στην οτροπία των Ελλήνων μου αρέσει ότι διατηρούμε ακόμα την ευαισθησία μας και τον αλτρουισμό μας. Δηλαδή είμαστε ένας λαός που αν ο διπλανός μας, ο συνάνθρωπος, ο γείτονας θα ζητήσει βοήθεια, θα τρέξουμε αμέσως να την προσφέρουμε. Αυτό το αγαπώ και το εκτιμώ πάρα πολύ στον Έλληνα. Ο Έλληνας δεν έχει χάσει την ανθρωπιά του. Εκείνο που δεν μου αρέσει τόσο πολύ στον Έλληνα είναι ότι έχει μέσα του λίγο πιο έντονο το ζυζάνιο της ζήλιας. Δηλαδή συγκρίνεται με τον διπλανό του γιατί ο γείτονας να έχει μεγαλύτερο σπίτι, καλύτερο αυτοκίνητο. Υπάρχει αυτή η σύγκριση και η ζηλοφθονία σε εισαγωγικά στον Έλληνα που δεν χαίρεται τόσο πολύ με τη χαρά του άλλου. Και αυτό θεωρώ ότι είναι ένα μικρό κουσουράκι του Έλληνα. Τελευταία ερώτηση. Προτελευταία ερώτηση. Ποια είναι η αγαπημένη σου ελληνική ταινία? Από τις καινούργιες θα επαναληφθώ και θα πω το Ταγκό των Χριστουγέννων που το λατρεύω. Μίλησα και στο παρελθόν για αυτή την ταινία, την ξεχωρίζω ιδιαιτέρως. Και από παλιό ελληνικό κινηματογράφο θα πω μια ταινία με το Βέγκο. Ο Βέγκος είναι εκπληκτικός ηθοποιός, δεν μου αρέσουν όλες οι ταινίες του, αλλά είναι μια ταινία την οποία ξεχωρίζω και όποτε τη βλέπω γελάω πάρα πολύ, που λέγεται Πολυτεχνίτης και Ερημοσπίτης. Αν δεν την έχετε δει να τη δείτε, έχει πολύ γέλιο κορίτσια, θα σας αρέσει πολύ. Και τελευταία ερώτηση. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μαγειρευτό ελληνικό φαγητό? Και εδώ θα πω με κλειστά τα μάτια και με απόλυτη σιγουριά τα ντολμαδάκια με αμπελόφυλλο, αλλά τα γελατζή, χωρίς κύμα. Αυτά που έχουν μέσα ριζάκια, άνηθο, κρεμμυδάκι, ξέρετε. Αυτό ήταν το tag που έκανε η Έλλη Ελίζα-Έλλη και τα υπόλοιπα κορίτσια. Ευχαριστώ που μου δόθηκε και εμένα η ευκαιρία να το κάνω. Ελπίζω να είχαν κάποιο ενδιαφέρον οι απαντήσεις μου.
Σας ευχαριστώ για όλα και μέχρι το επόμενο μας βίντεο να είστε χαρούμενες, αισιόδοξες, να έχετε υγεία και να περνάτε καλά με αγαπημένους ανθρώπους. Φιλάκια. Γεια σας.